Το Gallina's είναι ένα από τα καλύτερα ιατρικά προγράμματα παρακολούθησης πελατών και οργάνωσης γραφείου. Σχεδιασμένο από έμπειρο και χρόνια στον επαγγελματικό κλάδο ιατρό και ανεπτυγμένο με τα πιο σύγχρονα εργαλεία λογισμικού, έρχεται να καλύψει τις πιο βασικές ανάγκες του ιατρείου. Στηρίζεται στην απλότητα τόσο εκμάθησης όσο και χρήσης του, με παράλληλη παραμετροποίηση των περισσότερων δυνατοτήτων του για προσαρμογή στις ανάγκες της κάθε ειδικότητας. Μπροστά σας βλέπετε την αρχική οθόνη του προγράμματος, από όπου μπορείτε να αξιοποιήσετε όλες τις λειτουργίες του προγράμματος. Τα βασικά στοιχεία του πελατολογίου σας παρουσιάζονται σε έναν πίνακα και μπορείτε πολύ εύκολα να αναζητήσετε τους πελάτες σας βάσει του ονόματος, του επιθέτου, της πόλης, του επαγγέλματος ή του τηλεφώνου. Όσο πληκτρολογείτε στο πεδίο αναζήτησης, ο πίνακας ενημερώνεται καριέρα. Μπορείτε να ταξινομήσετε το πελατολόγιο με τον τρόπο που επιθυμείτε. Πατώντας το κουμπί Νέος ασθενής, ανοίγει η καρτέλα του ασθενή, οπότε ξεκινάμε να την ενημερώνουμε με τα στοιχεία του πελάτη. Στη συνέχεια επιλέγουμε το πεδίο όπου θέλουμε να γράψουμε τις πληροφορίες που συνδέονται με την συγκεκριμένη ημέρα επίσκεψης. Η ημερομηνία εισάγεται αυτόματα μετά τη συμπλήρωση του σχόλιου. Το πρόγραμμα υποστηρίζει τυποποιημένα κείμενα, αλλά σας δίνει τη δυνατότητα να προσθέσετε και τα δικά σας. Μπορείτε ακόμα να αλλάξετε τον τίτλο του είδους επίσκεψης πολύ εύκολα, εφόσον για παράδειγμα υπάρχει κάτι που δεν χρησιμοποιείτε και δεν υποστηρίζετε κάτι που χρειάζεστε. Ζητάμε καταχώρηση και η βάση δεδομένων μας ενημερώνεται. Ας δούμε την καρτέλα ενός υπάρχοντος ασθενή, ο οποίος έχει πραγματοποιήσει έναν αριθμό επισκέψεων στο ιατρείο. Οι πολλαπλές οθόνες μας δίνουν τη δυνατότητα να επιλέξουμε τον βέλτιστο τρόπο απεικόνησης των επισκέψεων. Κάνοντας κλικ στο πεδίο που μας ενδιαφέρει, προσθέτουμε τα νέα στοιχεία που αφορούν την συγκεκριμένη ημέρα επίσκεψης. Οποιαδήποτε στιγμή μπορούμε να εκτυπώσουμε την καρτέλα του ασθενή. Μπορούμε πολύ εύκολα να σημειώσουμε κάποιο ραντεβού με τον συγκεκριμένο πελάτη. Το πρόγραμμα δημιουργεί φακέλους ασθενών στο λειτουργικό σύστημα, όπου σας δίνει τη δυνατότητα να αποθηκεύσετε οποιαδήποτε εξωτερικά αρχεία αφορούν τον ασθενή και να έχετε άμεση πρόσβαση σε αυτά. Όμοια με τη βασική οθόνη και την καρτέλα του ασθενή λειτουργούν και τα φάρμακα. Το πρόγραμμα σας δίνει τη δυνατότητα να καταχωρήσετε τις πληροφορίες των συνηθισμένων φαρμάκων που χρησιμοποιείτε, ώστε να έχετε άμεση πρόσβαση σε αυτά. Το Gallina's παρέχει εργαλείο διαχείρισης των ραντεβούν σας. Επιλέγετε την ημερομηνία και ώρα που θέλετε να γράψετε το αντίστοιχο σχόλιο. Μπορείτε επίσης να συμπληρώσετε άλλες υποχρεώσεις που αφορούν την συγκεκριμένη ημέρα, αλλά δεν περιορίζονται στην ώρα. Τέλος, μπορείτε να πραγματοποιήσετε αναζήτηση σε περίπτωση που ψάχνετε κάποιον συγκεκριμένο πελάτη. Γνωρίζοντας πόσο σημαντική είναι η βάση δεδομένων του ιατρού, το Gallina's σας προσφέρει τη δυνατότητα να δημιουργείτε αντίγραφα ασφαλείας με το πάτημα ενός κουμπιού. Αν ποτέ χρειάζεται να επαναφέρετε τα δεδομένα σας, πραγματοποιείτε αντίστροφα τη διαδικασία. Για περισσότερες λεπτομέρειες για την χρήση του προγράμματος, παρέχεται manual, όπου περιγράφονται αναλυτικά οι δυνατότητες και οι λειτουργίες του προγράμματος. Μπορείτε να δοκιμάσετε το πρόγραμμα κατεβάζοντας τη δοκιμαστική έκδοση, η οποία δεν έχει χρονικό περιορισμό, αλλά δεν σας επιτρέπει να καταχωρήσετε περισσότερους από 10 ασθενείς. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε την παρουσίαση του Gallina's.